Μα σε ποια κυρία του ελληνικού πενταγράμμου ανήκει αυτή η δονική γάμπα? Αυτή η σεξι πλάτη που με τόση χάρη τρίβει την υπέροχη της πατούσα. Για να πεις μες στο κλαμπ, κάνε του. Για να ακούσεις το ραπ, κάνε του. Κυρίες και κύριοι, η κάμερα του Showbiz News και η Μέρη Αρώνη κάνει ντου στο μπάνιο της Έφης Θόδη. Πώς είμαι, καλή είμαι? Θεά! Αχ, κέιρα, θα με κάψεις. Τι με πέρασε, Φωτόπουλο, με πέρασε. Μου πες θα με τρίψεις, μα εσύ με έχεις γδάρει. Πήρες μη ρίχνω πάνω αντί για σφουγγάρι. Το σάου, κάνω το σάου, πώς λένε οι Αμερικάνοι. Κάνω το σάου, το σάου. Αλλά δεν θα δείτε το μαγιό μου. Δεν πρόκειται να με δείτε με μαγιό ποτέ. Πρώτο. Σούπερ. Σούπερ. Το απολαμβάνεις, Έχω ξετρελαθεί από τη χαρά μου. Νιώθω σαν την Πριτσίτη Βαρτό. Όποιος επιθυμεί, όχι όποιος επιθυμεί, ποιος θα ήθελε ο τυχερός να ήταν εδώ στη μανιάρα μαζί μου. Θα σπάσουμε κάθε ρεκόρ μηνυμάτων σήμερα. Νομίζω ότι είσαι στη Χαβάη. Θωμά, είσαι σπίτι. Πάμε για Χαβάη. Έλα, Θωμάς εδώ. Ποιος είναι? Κυρία Θόδη, στις διαταγές σας. Για τη Eurovision όμως δεν είπαμε τίποτα. My secret combination is an opera for you. Na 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 I'm sure. And this again. Na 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 na. Ah ah ooh. At least to me, come here and show me some. Bye, μωρό μου, bye.